αυτό προσφεύγουμε στο χειροκρότημα. Επειδή δεν έχουμε τι να πούμε. Πάντα μας κόβουν τη μιλιά οι χορευτές μας. Και του λοιπόν παντού χορευτικές κινήσεις βλέπει ο νους μας. Μήπως χορευτικές δεν είναι των ιερέων οι κινήσεις που θέλουν να μας οδηγήσουν στον ουρανό τη βασιλεία? Χορευτικές δεν είναι των γεωργών και των ποιμένων οι κινήσεις? Από τις εσχατιές εκείνες του Ευξήνου Πόντου, επί των μεσημβρινών ακτών, από τη Συνεπόλεως μέχρι των Αθηνών της Κολχίδας, από εκεί άρχισε η πρώτη ελληνική διασπορά, με το θρυλικό χρυσό Μαλλονδέρας και την θρυλική εκστρατεία των αργοναυτών. Ο ποντιακός ελληνισμός υπήρξε το μεγαλύτερο τμήμα της ενδιασπορά ελληνικής φυλής. Σήμερα είναι η ώρα. Τώρα είναι η στιγμή της αναβίωσης εκείνου του πνεύματος. Καθώς οι χορευτές θα εκτελούν τους πατροπαράδοτους χορούς του Πόντου, θα ξυπνήσουν μέσα μας οι μνήμες της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας, οι τραντέλινοι πολεμιστές, οι ακρίτες. Και με τις εναλλαγές των χωρών θα κάνουμε κι εμείς σήμερα νοερά ένα οδηπορικό προσκύνημα αλλά και μνημόσυνο. Στο θάλασσα, μαύρη θάλασσα, χαμέλινον ολίγων, να ελέπω το καστρόλιθον, το σιδερόν το κάστρον, να ελέπω τα χωρία σου, πατρίδα πονεμένων, να αναστορώ και κλαίγωσεν, το έχωσεν χαμένον.